σήμερα κάποιοι προσπαθούν να διορθώσουν το απαράδεκτο που έκαναν τότε, να με διαγράψουν, πιστεύοντας ότι ήταν μια ευκαιρία να ξεμπερδέψουν μαζί μου. Αυτό θα πάει πάρα πολύ καλά. Δεν αλλάζει σε τίποτα σε σχέση με το πρόβλημα το πολιτικό που έχει ο ΣΥΡΙΖΑ και την ανάγκη να υπάρξει μια ισχυρή δυναμική αξιωματική αντιπολίτευση. Και τα υπόλοιπα θα τα πούμε αναλυτικά. Αλλαγή ηγεσίας δηλαδή. Νομίζω ότι Μιλήσατε για αλλαγή ηγεσίας. Το αλλάξετε τώρα. Νομίζω ότι είστε μεγάλα παιδιά για να καταλάβετε. Πολύ μεγάλα είμαι. Ότι Τι λες, τι έπαθες? θα τα πούμε αξιακά, προγραμματικά και ό,τι χρειαστεί. Νομίζω είναι ξεκάθαρο αυτό το οποίο λέω. Θεωρώ ότι δεν είμαι κανένα παιδάκι για να με διαγράφουν χωρίς ενημέρωση. Πώς τόλμησες! Και να με επανεντάσουν με μια ενημέρωση από τον Νίκο τον Παπά ένα λεπτό πριν. Έτσι, ένα λεπτό πριν. Απάντησα νομίζω. Θα τα πούμε στην Κεντρική Επιτροπή. Λάρος είμαι εγώ γησί, λάρος είμαι εγώ. Λάρος είμαι του κας πουτανά. Μπορώ να δώσω τίτλο. Κασελάκης, τέλος. Αλεπού TV. Κάνε like και εγγραφή.